έτσι. Τα κότσια που λέμε, δεν ήθελα, πήγα να πω γκάτς, αλλά το γύρισα να μην πω αγγλική έκφραση. Τα κότσια, υπάρχει και ελληνική λέξη. Mm-hmm. Είχε τα κότσια, το θάρρος, χωρίς να έχει βγει ποτέ στη ζωή της τηλεόραση, να κάτσει στο νούμερο ένα σόου της Ελλάδος που λέγεται The Voice και να παρουσιάσει, να ανέβει πάνω στη σκηνή μπροστά σε μεγάλους καλλιτέχνες. Αυτό εδώ είναι αξιοθαύμαστο από μόνο του. Χρειάζεται βελτίωση, προφανώς. Και εγώ χρειάζομαι βελτίωση. Όλοι μας χρειαζόμαστε βελτίωση. Καλά, εννοείται αυτό, δεν το συζητάω. Νομίζω ότι είναι το πρώτο. Ναι, είναι εύκολο να την παρεξηγήσει κάποιος τη Χριστίνα. Γιατί το λες αυτό? Γιατί είναι μια ωραία γυναίκα, πολύ ωραία γυναίκα, κατά τη δική μου άποψη, η πιο ωραία γυναίκα, που απέκτησε μια φήμη επειδή παντρεύτηκε εμένα, άρα στην αρχή ήταν ετερόφωτη, τώρα είναι πλήρως αυτόφωτη όμως, και αυτό εδώ είναι εύκολος στόχος για κάποιους. Είναι καλό όμως να κοιτάμε και πίσω από την εμφάνιση, γιατί όσο όμορφη είναι η Χριστίνα, ακόμα περισσότερο είναι έξυπνη και καλή. Και αυτό εδώ δεν φαίνεται μέσα από μια φωτογραφία. Καταλαβαίνω πάρα πολύ καλά τι λες. Αν φέτος της κάναν πρόταση να κάνει ξανά τηλεόραση, πρωινό, θα συμμετέχει σε ένα πρωινό. Έναν άντρα και μια γυναίκα, πιστεύεις θα έλεγε ναι? Ή αυτή τη στιγμή θα ήθελε λίγο να πάρει λίγο. Πρωινό συγκεκριμένα δεν νομίζω να έλεγε ναι. Δεν θα έλεγε ναι. Ναι. Πού πιστεύεις? Γενικότερα τηλεόραση θα το σκεφτόταν. Θα το σκεφτόταν, αλλά όχι πρωινό. Μάλιστα. Ποτέ δεν ήθελε να κάνει τηλεόραση η Χριστίνα. Τώρα που έκανε για πρώτη φορά, είναι κάτι που έχει μπει στο μυαλό της. Τώρα μιλάω για την ίδια και το καλύτερο ήταν να τη βάλεις εδώ και να τα πείτε. Ελπίζω να μέχρι το τέλος της σεζόν να έρθει και να τα πούμε, γιατί την έχω... Γιατί ξέρεις, καμιά φορά, ασχέτως που είμαι, που η γυναίκα μου, μπορεί να έχουμε κι άλλη άποψη. Μπορεί εγώ να λέω κάτι και αυτή να μου λέει, εγώ άλλα είχα στο μυαλό μου. Την έχω καλέσει σε καιρός εδώ και κανένα πεντάμινο, οπότε εδώ είναι, οπότε θα χαρώ πάρα πολύ. Χριστίνα. Θα τη δω πολύ, να τη δω έστω στο τέλος, στο φινάλε της εκπομπής, να είναι εδώ κοντά μου. Survivor θα γίνει? Survivor δεν είμαι εγώ αρμόδιος για να το αποφασίσω, αλλά όπως διαβάζουμε και στα μέσα, υπάρχουν συζητήσεις θετικές προς την κατεύθυνση της επόμενης χρονιάς. Give me five, φίλε, για να...